Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ναι ή όχι. Ό,τι και αν θέλετε να ρωτήσετε, εδώ εγώ θα σας δώσω τις απαντήσεις. Και κάτι που λέω πολύ συχνά είναι το εξής, ότι επειδή είμαστε σε γενικά ανοίγματα, αν σας ταιριάζει αυτό που σας λέω, θα το νιώσετε μέσα σας. Αυτός είναι ο πιο βασικός γνώμονας για οποιοδήποτε άνοιγμα επιλέξετε. Αν δεν σας ταιριάζει, μπορείτε να επιλέξετε κάποιο άλλο, να παρακολουθήσετε και τα τρία, γιατί μπορεί να πάρετε στοιχεία από το καθένα, τα οποία να σας βοηθήσουν για ό,τι και αν θέλετε να ξεμπερδέψετε με ένα ναι ή με ένα όχι. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε ροζ χαλαζίας, πράσινος θωρίτης, λευκός χαλαζίας. Πρώτη καρτούλα και για να δούμε τι θα μας πει η καρτούλα. Μάλιστα, εδώ η καρτούλα λοιπόν θα μας πει ένα όχι, μεγάλο όχι, εκτός εάν κάποιος από εσάς, κάποια από εσάς ενδιαφέρεται να ξεκινήσει σπουδές. Γιατί έχουμε σπαθιά, πάντοτε τα σπαθιά εστιάζουν στο λόγο, στη λογική, στην επικοινωνία, στο μυαλό, έτσι. Άρα μέσα σε αυτό και δηλώνει συνήθως και ευφυή άτομα. Οπότε αν ενδιαφέρεστε να ξεκινήσετε σπουδές, πραγματικά είναι ναι. Για οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχετε ρωτήσει, είναι όχι. Αν έχετε ρωτήσει, θα σας πω και το γιατί φυσικά, έτσι. Λοιπόν, αν έχετε ρωτήσει για κάποιο αισθηματικό θέμα, δείχνει καυγάδες και μάλιστα ξαφνικούς και φασαρίες. Δεν είναι μια θετική κάρτα αν έχετε ρωτήσει, ας πούμε, για τα αισθήματα κάποιου ανθρώπου. Λοιπόν, έπειτα, σε κάποιες περιπτώσεις, αν η κάρτα αναφέρεται, ας πούμε, σε μια σχέση διαδικτυακή, γιατί έχει να κάνει και με αυτήν την ερμηνεία, πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικές. Πάρα πολύ προσεκτικές, έτσι, γιατί αν περάσει ένα εύλογο διάστημα και δεν ζητήσει αυτός ο άνθρωπος να σας συναντήσει από κοντά, να ξέρετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Πολύ πολύ μεγάλη προσοχή. Και γενικότερα, όταν έχουμε μία κάρτα τέτοια, δεν μπορεί να είναι ναι. Είπαμε μόνο γιατί είναι ναι. Για σπουδές. Για οτιδήποτε άλλο είναι όχι. Δεύτερη καρτούλα. Μάλιστα, οκ. Τώρα, και εδώ είναι λίγο διφορούμενα τα πράγματα. Εάν έχετε ρωτήσει κάτι προσωπικά για εσάς, είναι μια εξαιρετική κάρτα και ένα τεράστιο ναι. Αν δηλαδή θέλετε να κάνετε κάτι δημιουργικό, να ξέρετε ότι αν από τη στιγμή που έχετε την πρόθεση, έχετε και τους καλύτερους ιονούς μαζί σας. Γιατί είναι μια κάρτα που πολλές φορές έρχεται να σας υπενθυμίσει ακριβώς αυτό, ότι έχετε πάρα πολλές ικανότητες, έχετε πάρα πολλές δεξιότητες και επίσης ότι είναι η στιγμή που κάποια όνειρα που έχετε, κάποιοι στόχοι που έχετε θα αρχίσουν να παίρνουν σάρκα και οστά, εφόσον βέβαια εσείς αρχίσετε να κάνετε κινήσεις προς τα εκεί, έτσι. Δεν είναι κάτι που θα γίνει από μόνο του.
Έχετε όμως όλες τις θετικές ενέργειες και μάλιστα εδώ και με μεγάλη αρκάνα δηλώνεται αυτό, οπότε είστε πάρα πολύ καλά για οτιδήποτε αφορά εσάς προσωπικά. Αν έχετε ρωτήσει όμως τα συναισθήματα κάποιου ανθρώπου για εσάς, εδώ έχουμε μία πολύ δύσκολη κάρτα, γιατί μπορεί να έχουμε να κάνουμε με έναν χειριστικό άνθρωπο ή με έναν νάρκισσο, ακόμα χειρότερα. Οπότε θέλει πραγματικά πολύ μεγάλη προσοχή εδώ, τεράστια, γιατί συνήθως είναι και πολύ δύσκολο κάποιος να ξεφύγει από τα δίχτυα ενός νάρκισσου ή ενός χειριστικού ανθρώπου, γιατί ο μάγος είναι και ταχυδακτυλουργός. Είναι ο άρχοντας των ψευδαισθήσεων και αν το επιθυμεί μπορεί πάρα πολύ εύκολα να ξεγελάσει. Γι' αυτό σας λέω ότι εδώ θέλει πολύ προσοχή. Πολλά ερωτηματικά αναφορικά με κάτι αισθηματικό ή μπορεί και σε κάποιον άλλο τομέα της ζωής σας που να μην αφορά όμως εσάς προσωπικά. Γιατί για εσάς προσωπικά, ξαναλέω, είναι ένα τεράστιο ναι. Κάντε τα πάντα. Θα έχετε μεγάλη επιτυχία. Τρίτη καρτούλα. Μάλιστα. Λοιπόν, και εδώ είναι διφορούμενα. Σήμερα οι κάρτες δεν θέλανε έτσι να έχουμε πολύ ξεκάθαρο ναι ή όχι. Δεν πειράζει, γιατί εγώ θα αναλύσω και το ναι και το όχι και στη δική σας περίπτωση. Έχουμε λοιπόν μία κάρτα η οποία μιλά για ισορροπίες και το πόσο πολύ σημαντικό είναι οι σχέσεις να είναι δούνε και λαβίν. Γιατί αυτό είναι κάτι που δεν το συνειδητοποιούμε όταν αγαπάμε, θέλουμε να δίνουμε τα πάντα και δεν υπολογίζουμε μας, με αποτέλεσμα βέβαια να μην εκτιμάτε αυτό που προσφέρουμε. Αν λοιπόν έχετε ρωτήσει για κάποιο αισθηματικό θέμα, δεν είναι ναι, γιατί εδώ έχουμε τη μη ισορροπημένη σχέση. Είναι πολύ πιθανόν εσείς να δίνετε πάρα πολλά και η άλλη πλευρά μπορεί να μην δίνει και τίποτα, οπότε εκεί καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ σοβαρό. Δεν υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει μία σχέση η οποία δεν εκτιμάται κιόλας. Γιατί όσο περισσότερο δίνουμε, τόσο ο άλλος θέλει και στο τέλος μας θεωρεί και δεδομένους και εντάξει, δεν μας δίνει και καμιά σημασία. Στα αισθηματικά λοιπόν είναι όχι, και όχι μόνο στα αισθηματικά, γιατί μπορεί και επαγγελματικά να υπάρχει μια τέτοια σχέση. Σε θέματα που ίσως κάποιες από εσάς σκέφτεστε ότι θέλετε να κάνετε μια φιλανθρωπική κίνηση, να βοηθήσετε ένα συνάνθρωπό μας, εδώ έχετε ένα τεράστιο ναι πάντως, να ξέρετε, και όποιος μπορεί και το κάνει, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, πολύ όμορφο και σε αυτή την περίπτωση μόνο εδώ έχουμε ναι, που θέλετε να βοηθήσετε κάποιον συνάνθρωπό μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.